βρισκόμαστε στα Πεύκα, περίπου 6 χιλιόμετρα από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Η περιοχή είναι γνωστή και με την ονομασία Ρετζίκι, παράφραση τουρκικής λέξης που σημαίνει μικρός παράδεισος. Το κτίριο στεγάζει την κατοικία μιας τετραμελούς οικογένειας και την επιχείρησή της. Διαρθρώνεται σε 2 ανεξάρτητα επίπεδα 200 τετραγωνικών μέτρων το καθένα, ενώ υπάρχει πρόβλεψη για επέκταση σε 3ο επίπεδο. Τον σχεδιασμό ανέλαβε ο αρχιτέκτον Δημήτρης Κονταξάκης, ενώ την κατασκευή, που διήρκησε μόλις 13 μήνες και ολοκληρώθηκε το 2016, ο πολιτικός μηχανικός Χρήστος Κούβαρος. Βασικό όραμα των ιδιοκτητών ήταν το σπίτι να μοιάζει με κυβότια τοποθετημένα το ένα πάνω στο άλλο και να κυριαρχεί η αίσθηση ενός πλαισίου. Κατά μήκος και πέριξ της οροφής, τα δοκάρια να είναι στραμμένα, ώστε να τονίζεται αυτή η αίσθηση κυβωτίου. Πολλά σημεία του κτηρίου, όπως το πλαίσιο που περιβάλλει τον εξώστη και η περίφραξη, έχουν όψη ακατέργαστη από εμφανές κυρόδεμα. Μπαίνοντας στο σπίτι, κυριαρχεί το λευκό χρώμα και η μίνιμαλ αισθητική. Τα έργα τέχνης είναι δημιουργίες φίλων της οικογένειας και έχουν ιδιαίτερη συναισθηματική αξία για αυτήν. Βασικός άξονας του σχεδιασμού ήταν ο προσανατολισμός και η εναρμόνιση του κτηρίου με το δάσος που εκτείνεται στα νότια. Ιδιαίτερη έμφαση δόθηκε στην οπτική στο δάσος και στη δημιουργία μιας μεγάλης βεράντας που καταλαμβάνει το 1/5 του ορόφου. Γι' αυτό το μεγάλο άνοιγμα επιλέχθηκαν κουφώματα αλουμίλ που καδράρουν την υπέροχη θέα. Η κρεβατοκάμαρα του ζευγαριού διαθέτει βεστιάριο αντί για μια τυπική ντουλάπα. Τα λουτρά έχουν διαχωριστική πόρτα μεταξύ μπάνιο και τουαλέτας, επιτρέποντας την ταυτόχρονη χρήση από 2 άτομα. Το δωμάτιο του γιου αποκαλείται σταθμός εκτόξευσης. Μια μεταλλική κατασκευή σε σχήμα γέφυρας λειτουργεί ως κρεβάτι, ενώ τα κυβότια που σχηματίζουν τις σκάλες είναι κούφια, λειτουργώντας παράλληλα ως αποθηκευτικοί χώροι. Στο δωμάτιο της κόρης, οι τοίχοι απεικονίζουν μια πόλη, για τη σχεδίαση της οποίας συνεργάστηκε όλη η οικογένεια. Οι εσωτερικές πόρτες έχουν διαφορετικά χρώματα που εκφράζουν το προσωπικό γούστο κάθε μέλους της οικογένειας. Η εντυπωσιακή σκάλα αποτελείται από χειροποίητες ξύλινες βαθμίδες πακτωμένες στους τοίχους. Στο 3ο επίπεδο, που προβλέπεται να οικοδομηθεί μελλοντικά, υπάρχει ένα μικρό γραφείο. Στο κάτω επίπεδο βρίσκεται το γραφείο που αποτελεί την έδρα της οικογενειακής επιχείρησης. Η διακόσμησή του αντικατοπτρίζει πλήρως το αντικείμενό της, την διοργάνωση εκδηλώσεων και παιδικών πάρτι. Ο χώρος καταλήγει σε ένα μεγάλο βεστιάριο όπου φυλάζονται τα κουστούμια. Την οροφή διατρέχουν οι σωληνώσεις των διαφόρων δικτύων για λόγους εύκολης συντήρησης. Το μοντέρνο καράζ λειτουργεί και ως χώρος επαγγελματικών συναντήσεων, ενώ μπορεί να χρησιμεύσει και ως ξενώνας. Ο νηπτήρας έχει τοποθετηθεί έξω από το μπάνιο, ώστε να αναδίδει μια αίσθηση καθαριότητας και υγιεινικής χρήσης. Ολόκληρο το οικόπεδο διατρέχεται από ένα αποστρακιστικό δίκτυο σωληνώσεων, οι οποίες καταλήγουν σε ένα φρεάτιο και από εκεί στο ρέμα.
Εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι η χρήση θερμοπρόσωψης πάχους 14 εκατοστών σε συνδυασμό με τον νότιο προσανατολισμό της κατασκευής επιτυγχάνουν θερμοκρασίες έως και 25 βαθμούς Κελσίου στο εσωτερικό με ελάχιστη θέρμανση. Συνολικά, το κτίριο ξεχωρίζει για την εξαιρετική ποιότητα της μελέτης και την περιβαλλοντικά φιλική προσέγγιση του σχεδιασμού.